Παγιές. Άρε Κρήτη, άρε Κρήτη. Θα έρθω να μείνω στην Κρήτη μου φαίνεται. Γεια Παγιές. Αυτό τα πήρατε. Αποζημιωθήκαμε σήμερα για το μύχη που φάγαμε χθες. Ναι. Μαμού. Αυτός που ψήνει τώρα τον αγάπησα, Εντάξει, όλα καλά, όλα καλά. Σιγελάκης. Έλα ρε μαλάκα. Ο Λεωνίδα τον θυμάσαι? Μίλησε προχθές. Τι κάνεις, καλά είσαι? Έλα από τα ιδιαίτερα. έχω βγάλει εκεί πάλι και είναι και παγωμένες. Έχουμε τώρα.